fmgris.gr για το Football Manager 2011, το οποίο βρίσκεται από χθες στα καταστήματα και από προχθές από Τετάρτη κάποια τυχερά σπίτια. Λίγο ησυχία, παιδιά. Τυχερά γιατί εγώ το έχω λίγο καιρό παραπάνω, αλλά δεν έχω προλάβει να παίξω ακόμα. Και αυτό είναι το χειρότερο. Θα ξεκινήσουμε να δούμε λίγο το πώς είναι το παιχνίδι μέσα στα γραφικά του και όλη την παρουσίασή του. Θα δούμε τι καινούργιο υπάρχει στο Football Manager 2011, τους λόγους για τους οποίους θα μας κάνει να μαζέψουμε όλα τα delivery δηλαδή στο σπίτι γιατί δεν θα βγαίνουμε έξω, τους λόγους για τους οποίους μπορεί μερικοί από εσείς να μην προλάβετε να ψηφίσετε αύριο και ευτυχώς που δεν έχετε και σχολείο νομίζω τη Δευτέρα. Λοιπόν, αυτή είναι η πρώτη του οθόνη για να μην υπάρχουν αντιζηλίες αν ο Πελέ ή ο Μαραντόνα είναι καλύτεροι παίκτες. Προπονητής στον ΠΑΟΚ, μια τυχαία επιλογή, εντελώς τυχαία, κατά λάθος πήγε το χέρι μου εκεί, είναι ο Διέγκο Πελέ, πασίγνωστος προπονητής, ο οποίος ανέλαβε τον ΠΑΟΚ. Όπως βλέπετε, η πρώτη αλλαγή είναι ότι στα δεξιά μας υπάρχει το inbox, η οθόνη στην οποία υπάρχουν όλα τα μηνύματα, το καλωσόρισμα, οι απαιτήσεις της σεζόν, τα φιλικά παιχνίδια, η βαθμολογία βέβαια με τα μηδενικά και την Κέρκυρα, η Λάρισα δεύτερη. Υπάρχει ένα λάθος βαθμολογία, η Λάρισα είναι πιο ψηλά από τον Ολυμπιακό Βόλο, θα το διορθώσουμε αυτό. Το squad status, στο οποίο φαίνεται ποιος παίκτης είναι δανεικός. Λοιπόν, τα γνωστά το πρώτο μήνυμα από τον πρόεδρο, ο οποίος μας δίνει κάποια χρήματα τα οποία είναι ελάχιστα βέβαια και λογικό είναι. Προχωράμε για να πάμε να δούμε τα καινούργια. Εδώ όπως βλέπετε βέβαια κάτι που πήγε από πέρυσι ότι ρυθμίζουμε το budget ανάλογα με τους στόχους που έχουμε. Winner, βάλε. Έχει επίσης τον εαυτό σου. Βάζουμε έναν αντικειμενικό στόχο για τον ΠΑΟΚ που είναι η έξοδος στο κύπελλο Ευρώπης. Βλέπετε ότι υπάρχει 7,5 εκατομμύρια ευρώ σχεδόν σε το χρόνο σε μισθούς και βέβαια τα χρήματα που έχουμε διαθέσιμα τα οποία δεν αρέσουν σε κανέναν, αλλά αυτή είναι η πραγματικότητα. Εδώ είναι βέβαια όπως βλέπουμε την ομάδα με όλους τους παίκτες. Όπως βλέπετε υπάρχει και facepack το οποίο υπάρχει και στο fmgris.gr και όχι μόνο αυτό, υπάρχει λίστα με ατζέντιδες, λίστα με logos, με kits, με ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Τα πάντα για να ντύσετε το Football Manager 2011 και να παίζετε όπως σας αρέσει, όπως μας αρέσει, με ό,τι έξτρα μπορούμε να προσθέσουμε για να το κάνουμε, να το φέρουμε όσο πιο πολύ στα μέτρα μας, έτσι όπως το θέλουμε για να το χαρούμε, να μας δώσει χαρές, λύπες και ό,τι άλλο μπορεί να μας δώσει. Όπως βλέπετε στο ποδοσφαιριστή υπάρχει πλέον το private chat, μπορείτε οποιαδήποτε στιγμή να κάνετε chat με το ποδοσφαιριστή όπως παλιότερα κάνατε μέσα από το Facebook στους φίλους σας, τώρα υπάρχει αυτό και στο Football Manager. Μπορείτε να μιλήσετε με τον ποδοσφαιριστή, να το ζητήσετε να βελτιώσει κάποια από τα τρίπλες, να δουλέψει κάποια από αυτά παραπάνω. Βέβαια εγώ κατάφερα να διαλέξω τερματοφύλακα και να σας δείξω, αλλά σε ποδοσφαιριστή, μόλις τώρα θα πάμε, για να μην έχετε παράπονα. Μπορείτε να διαλέξετε να κάνετε τούτο σε κάποιον ποδοσφαιριστή. Εγώ, αν ήθελα να κάνω καλωσόρα στον Παλάθα, το βάζα να κάνει το Κοντρέρας να κάνει τούτο στον Παλάθα. Γιατί θα το έπαιρνε κάνα 3 χρόνια να το μάθει. Αυτό είναι ένα άλλο θέμα. Ας το προχωρήσουμε λίγο γιατί έχουμε πολλά πράγματα για να δούμε. Θα κάνω σε λίγο την πρώτη απόπειρα μεταγραφής για να δούμε λίγο το πώς είναι πλέον τα πράγματα
όσον αφορά τις μεταγραφές. Όπως βλέπετε, το ΠΑΟΚ έχει ένα ωραίο χρέος στις άξεις των 11 εκατομμυρίων ευρώ, το οποίο θα φύγει και από το παιχνίδι και από την πραγματικότητα με τους Άραβες που θα έρθουν να επενδύσουν. Ευτυχώς όλα θα πάνε καλά. Όπως έχει εκπροσωπεί την εθνική κίνηση. Οι επαφές με τα μίδια πλέον είναι πιο συχνές και ένα διαφορετικό χαρακτηριστικό στο φετινό παιχνίδι είναι ότι μπορούμε να τις προκαλέσουμε οποιαδήποτε στιγμή μέσα σε μια εβδομάδα αγωνιστική. Μπορούμε να ζητήσουμε να κάνουμε μια δήλωση προς τον τύπο, είτε για κάποιον ποδοσφαιριστή είτε για την ομάδα όσον αφορά το επόμενο παιχνίδι. Όσοι θέλετε να προκαλέσετε την ομάδα στην οποία αντιμετωπίζει την επόμενη αγωνιστική, μπορείτε να το κάνετε νωρίτερα πριν από την συνέντευξή του και να τελειώνουν τα κολυμπηλίκια με τους αντίπαλους μάνατζερ, γιατί έχει παραγίνει το κακό. Κάνω decline για τον απλούστατο λόγο ότι έχουμε πολλά περισσότερα πράγματα να δούμε. Απλά να σας αναφέρω ότι έχουν πολλές περισσότερες ερωτήσεις και διαφορετικές πλέον ερωτήσεις στον προπονητή, στις οποίες μπορεί να απαντήσει ο ποδοσφαιριστής. Βέβαια εδώ με κράζουν, τους καταλαβαίνετε, γιατί δεν είναι και σωστότερα εγώ δημοσιογράφος να σκομπάρω τα μίδια, αλλά αυτή είναι μια πραγματικότητα. Η μπάλα παίζεται μετά από λάκτισμα του διαιτητή. Μπορούμε να δώσουμε εμείς οδηγίες στην ομάδα για το πώς θα στηθεί. Στα κόρνερ βέβαια διαλέγουμε τον καλύτερο ποδοσφαιριστή. Από ό,τι βλέπω από τη στιγμή που έφυγε στο Λένι από τον ΠΑΟΚ, ο Φωτάκης είναι ο καλύτερος. Στα δεξιά. Και κάποιος ο οποίος νομίζω ότι είναι ποδοσφαιριστής, ο Χριστιανού. Στα δεξιά. Για τους αριθμούς λίγο αργότερα, όσοι έχετε δυνατή φωνή και φωνάξει ένα όνομα ποδοσφαιριστή, θα δούμε να δούμε τα χαρακτηριστικά του. Αν και ξέρω ότι πολλοί έχετε απορίες για το Μιραλάς. Μιράλας είναι το σωστό, αλλά Μιραλάς το λένε όλοι, οπότε θα υποταχθώ στο πώς έχουν ονομάσει οι δημοσιογράφοι τον παίκτη από τη χώρα του πουθενά. Εδώ βλέπουμε το κόρνερ, στο οποίο βέβαια οι ποδοσφαιριστές είναι στημένοι στη φυσική τους θέση. Εμείς μπορούμε να διαλέξουμε το πού θα πάει ο καθένας. Look outside the area, αν το λέω σωστά με τα ταπεινά μου αγγλικά, δώσαμε το λύση στον παίκτη να είναι έξω από την περιοχή. Το challenge keeper το ξέρετε, γιατί έχετε βάλει δεκάδες γκολ με αμυντικούς που έχουν heading 16 και jumping 16. Το attack ball from deep, και αυτό το ξέρετε, stand on far post το δεύτερο δεκάρι, near post flip on. Βλέπουμε ότι ο ποδοσφαιριστής πηγαίνει ακριβώς εκεί που είναι ο ODR, χαμηλά στην γωνία της μικρής περιοχής. Offer short option σημαίνει ότι προσπαθούμε να εκτελέσουμε το κόρνερ με κομπίνα για να πάει μπάλα στον ποδοσφαιριστή που είναι δίπλα να κάνει μια σέντρα με καλύτερες συνθήκες, εφόσον βέβαια ο αντίπαλος δεν έχει επιλέξει να έχει εκεί ποδοσφαιριστή, διότι δεν παίζουμε μόνοι μας, παίζουμε αντίπαλοι με ομάδα. Τώρα, μια ερώτηση που έρχεται αυτόματα, λογικά, είναι το από τη στιγμή που θα βάλουμε παίκτη εκεί, με ποια κριτήρια θα γίνει το κόρνερ απευθείας και με ποια κριτήρια θα δώσουμε την πάσα σε αυτό το ταπεινό δεξίπακ, το οποίο βέβαια θα βγάλει σέντρα, θα τη βγάλει λογικά από την Τούπα, θα τη βγάλει Νεάπολη, πολύ προς τα εκεί κανένα 5 χιλιόμετρα μακριά. Αυτό παίζουν ρόλο τα τρίπλους του κάθε ποδοσφαιριστή ο οποίος εκτελεί το κόρνερ. Το αν έχει εμπιστοσύνη ο ίδιος στα πόδια του, ανάλογα το δικό του φλερ, την δική του εκτελεστική δυνότητα. Πάντως να ξέρετε από εμπειρία να προετοιμάτε απευθείας στο κόρνερ. Μέχρι στιγμής το challenge keeper ακόμα δουλεύει, δεν ξέρω για το πόσο. Και βέβαια για όσους από εσάς έχετε παίξει παραπάνω από 6, 7, 8, 10, 12, 14 χρόνια manager,
Ο Στέφαν Ήλεσεν ακόμα και τώρα να τον φέρετε 16 γκολ στην Ελλάδα θα βγάλει ακόμα και με τον Πανσεραϊκό, το ξέρετε, στα κόρνερ. Είναι κάποια πράγματα που δεν αλλάζουν. Μπορεί να μας πειράζουν που δεν αλλάζουν, αλλά τουλάχιστον μας θυμίζει μια εποχή παλιότερα. Όπως καταλαβαίνετε, προσπαθώ και να μιλήσω και ένα παιδί πρωτοποντική, αλλά επειδή δεν είναι μόνο απολέοντας, θα απομακρύνουμε για να προχωρήσω. Οι ατζέντες πλέον είναι γεγονός στο παιχνίδι. Μέσα από τη λίστα που θα βρείτε στο fmks.gr μπορούμε να δούμε όλους τους γνωστούς ατζέντες στο παιχνίδι. Ακόμα και αυτούς που είναι στις λίστες του ΟΠΑΠ και δίνουν χρήματα στους διαιτητές. Ακόμα και αυτοί νομίζω τους έχουμε συμπεριλάβει από τη στιγμή που μπορούν και κυκλοφορούν. Και πλέον αυτό μας δίνει τη δυνατότητα που είναι το ποντίκι. Κάνοντας κλικ λοιπόν στον ατζέντη, βλέπουμε όλους τους πελάτες του. Ο ατζέντης μπορεί να μας, προτείνει ποδοσφαιριστές συγκεκριμένο, αλλά βλέπουμε τους υπόλοιπους πελάτες του. Αν θέλουν να αγοράσουν κάποιον, νομίζω ότι τον Μάρκο Κοριέλο μπορώ να τον φέρω στην Τούμπα να αγοράσει τον ΠΑΟ. Το πατή, ή και τον Κιελίνη. Το πατή. Είναι και ο Χάμσικ, αυτό το παιδί με τη χέρια για μηχανάκι. Λοιπόν, είδατε πλέον ότι υπάρχουν και ατζέντιδες. Πρέπει να τρέξουμε 2-3 χρονιές. Είναι το Dynamic League Reputation. Κάτι το οποίο θυμάμαι να το συζητάμε στα φόρουμ της SI για τουλάχιστον 4-5 χρόνια. Είναι η δυνατότητα να ανεβαίνει το επίπεδο του πρωταθλήματος ανάλογα με τις επιτυχίες που έχει η ομάδα. Τι σημαίνει αυτό? Αν μπορέσετε να πάρετε, παραδείγματος χάρη, τον Παλαιξουριακό από την Δέλτα Εθνική και μέσα σε 6 χρόνια να τον ανεβάσετε στην Άλφα Εθνική, αυτό σημαίνει ότι ανάλογα με την από τη στιγμή που έχετε ανέβει εσείς, ανεβαίνει και το reputation της ομάδας. Και έτσι μπορείτε να φέρετε ποδοσφαιριστές πολύ καλύτερους. Αυτόματα, αν κάποια ομάδα που επιλέξετε εσείς, όσο οι ειδικοί μου παίκτες δεν μπορούν ακόμα να σκοράρουν, δεν μπορώ να κάνω και 11 αλλαγές. Έλεγα λοιπόν ότι αν καταφέρετε... Γκολ! Είναι ο Γιώργος Σοφουτάκης, ο οποίος πανηγυρίζει. Αυτός που βλέπετε είναι ένας από τους 89, αν δεν κάνω λάθος, νέους πανηγυρισμούς. Μαζί με τους παλιούς είναι πάνω από 100. Και κάπου το βλέπουμε το replay. Την υπέροχη σέντρα του Λίνου έξω από την περιοχή. Ο Φωτάκης κάνει το σουτ. Ο τερματοφύλακας λίγο έπεσε σε αντικίνηση. Λες και έχουμε βάλει το Μίρτσο εκεί σε αυτή τη μερικιά που είναι, με καλά ο Γιώργος. Λοιπόν, υπάρχει πλέον και η δυνατότητα κοινωνικής δικτύωσης, το οποίο σημαίνει ότι μπορούμε να συνδεθούμε και με το Twitter και με το YouTube, έτσι ώστε οποιοδήποτε goal ή τη φάση ενός ολόκληρου αγώνα δεν έχω να πω τίποτα, είδατε ποιος ήταν τώρα που το έκανε αυτό? Φιλωμένο. Φιλωμένο. Αποκλείεται σε άλλη κρίση, πήγε στα πουλιά. Έλεγα λοιπόν ότι μπορούμε να ανεβάσουμε ένα βίντεο στο YouTube, τα οποία βίντεο είναι περίπου από 10 έως 14 δευτερόλεπτα και να δείχνουμε πλέον στους υπόλοιπους το τι ακριβώς έχουμε κάνει. Είχα γράψει και στο site είναι τελείως διαφορετικό πράγμα να περιγράψεις και τελείως διαφορετικό πράγμα να το δείχνεις. Βέβαια, ανάλογα τώρα και το πώς θέλει ο καθένας. Βάλε το vertical scrolling. Εδώ βλέπετε το από πού, ποιο σημείο επιτεύχθηκαν τα γκολ στο παιχνίδι. Εδώ βλέπουμε τις κινήσεις που έκαναν οι ποδοσφαιριστές με μπάλα στα πόδια. 2-3 κινήσεις μέσα από την περιοχή δεν έπιασαν, οι υπόλοιπες έξω από την περιοχή κυρίως από αριστερά. Κάτι που σημαίνει ότι από ό,τι βλέπουμε από τη στιγμή που παίζει αριστερά, ο Χριστιανός αυτός που ήταν ο καλύτερος.